γιατί και αυτή την είχαμε προτείνει και χαιρόμαστε να υλοποιείται. Δεν είμαστε σε μια λογική που δεν θα συνεργαστούμε με τον οποιοδήποτε έχει μια καλή ιδέα προς όφελος της πόλης. Και δεν θα αρνηθούμε ποτέ το διάλογο. Αυτό που θα αρνηθούμε και αρνιόμαστε είναι τη λογική της συναλλαγής. Σε αυτή τη λογική της συναλλαγής που έχει στόχο μόνο τα προσωπικά συμφέροντα, που έχει στόχο κάποιοι που περιφέρονται στην πόλη ως τιμητές του δίκαιου, του ηθικού, ακόμα και τιμητές του Ιπποκράτη και καλοί γιατροί, και όμως το μόνο που τους μοιάζει από την ανασχόλησή τους στα κοινά είναι να φέρουν ένα μισθό στο σπίτι και παχυλό μάλιστα, χωρίς να προσφέρει τις υπηρεσίες του ποτέ στο Δήμο, γιατί τα έχουμε ζήσει στο παρελθόν αυτά. Είναι κάτι που είναι μακριά από τη λογική μας. Μαζί θα τα πάμε, κύριε Μαζισιώτη. Εδώ δεν πάει το μαζί θα τα πάμε. Διότι, κύριε Ζανάκο, όπως βλέπω πάρα πολλούς υποψηφίους από το ψηφοδέλτιο του κυρίου Λανδράκη και του κυρίου Παπαδόπουλου εδώ, σε αυτή την αίθουσα, και αυτοί εκφράζουν την αγανάκτησή τους, διότι αισθάνθηκαν ότι εμπέχθηκαν, στηρίζοντας κάποιους ανθρώπους που τους έλεγαν ότι θα είμαι υποψήφιος για να υπερασπίσω το αύριο της πόλης, και πίσω από αυτό ήταν υποψήφοι για να υπερασπίσουν το μέλλον συζύγων, θυγατέρων, συντρόφων και ιών. Και μετατρέψανε το γκολφ από μια εταιρεία κερδοσκοπική που έχει στόχο να φέρνει έσοδα στο Δήμο, ώστε ο Δήμος να τα εκμεταλλεύεται προς όφελος των πολιτών, το μετατρέψανε σε ευαγές ίδρυμα αποκατάστασης αγάμων και ανεπαγγέλτων θυγατέρων και ιών. Αυτή είναι η αλήθεια. Και σε αυτή την αλήθεια οφείλουμε να είμαστε όλοι ξεκάθαροι. Ούτε γίνεται από καμία πίκα γιατί χάθηκαν οι εκλογές. Εκλογές είναι. Και μπορεί ο κόσμος να σε ψηφίσει ή να σε απορρίψει. Και είχαμε την ατυχία να χάσουμε για 31 ψηφοδέλτια σύμφωνα με την σημερινή απόφαση του εκλογοδικείου. Αν είχαμε χάσει όμως πάνω σε όρους ξεκάθαρους, τίμιους, σε όρους διαφανείς, θα ήταν πολύ διαφορετική κατάσταση από ό,τι είναι σήμερα και έτσι όπως αποδεικνύεται. Εμείς δεν δεχτήκαμε ποτέ να μπούμε ούτε στον πόλεμο της λάσπης, ούτε στον πόλεμο της συναλλαγής. Ούτε στην πλειοδοσία σου δίνω τόσα, ο άλλος μου δίνει περισσότερα, ξαναέλα πίσω και πώς θα μου εγγυηθείς αυτά που μου υπόσχεσαι ότι θα τα κάνεις. Και όταν μου προτάθη αντίστοιχο πλαίσιο συμφωνίας, εγώ είπα, κύριε, οποιαδήποτε συνεργασία είναι συνεργασία πολιτική και θα πρέπει να γίνει με διαφάνεια, ανοιχτά, ενώπιον όλων, για να μπορεί να είναι συνεργασία ουσίας που να βοηθάει την πόλη. Και να είναι συνεργασία μοιράσματος τη Μαρία. Βλέπω πολίτες ότι έχουν προσφύγει. Δεν υπάρχει κατ' εμέ αυτή τη στιγμή κάποια νομική πράξη καταδίκης, εκτός αν άλλος αποδειχτεί από τις καταγγελίες που πολίτες κάνουν. Από το Γλυφάδα Σπορ, δύο ερωτήσεις για πολύ σύντομη και μια λίγο πιο αναλυτική. Όταν αναφέρεται ότι να παραιτηθούν όσοι εμπλέκονται, συμπεριλαμβάνεται το κάλεσμά σας και το Δήμαρχο, γιατί έχει μια διαφορετική βαρύτητα. Αν ναι. Όχι, συμπεριλαμβάνω μόνο τα πρόσωπα τα οποία σήμερα πήραν αυτές τις θέσεις, ελαίο αυτού του μνημονίου, και οι οποίοι, μάλιστα από ό,τι διαβάζω σε διάφορες ιστοσελίδες της πόλης, διαψεύδουν κιόλας και την ύπαρξή του. Αν είναι τόσο μάγκες και διαψεύδουν την ύπαρξή τους, τότε τους κολλάει από το να παραιτηθούν από τις θέσεις που πήρανε. Και η άλλη ερώτηση αφορά